Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε με έναν φίλο μου, τον Ορέστη Σιπούντεν. Παίζουμε το Black Ops 2. Με λένε Προκοπίου και θα σας δείξουμε σήμερα πώς παίζουμε το Black Ops 2. Λοιπόν, ξεκινάμε. Τι να βάλω σήμερα Ορέστη Σιπούντεν? Ορέστη Σιπούντεν. Ναι, συγγνώμη. Τι θα βάλουμε σήμερα? Απλά δεν έχει καλή. Ας βάλουμε Team Deathmatch. Λοιπόν, ξεκινάμε. Τι είναι αυτή? Λοιπόν, ο πρώτος είναι ο Μπάι Αλμπερτίκο SP. Τι όνομα είναι αυτό τώρα? Εμένα ρωτάς τι όνομα είναι. Είναι κάτι Ο όνομα? δεύτερος έχει μια εικόνα σαν Dragon Ball. Φίλε, αυτόν εκεί που βλέπεις που λέγεται Face Sniper 432 είναι Έλληνας. Ναι, και έχει και γάμο το όνομα που το βλέπω. Ναι, δεν γαμηθήκαμε τώρα. Εντάξει, αυτός ο... Τώρα βγήκε βέβαια, λέγεται πολύ όνομα. Λοιπόν, σήμερα στο κανάλι μας θα κάνουμε αστεία, θα παίξουμε και ένα custom και θα κάνουμε πολλά αστεία, διάφορα. Τι άλλο? Αυτά. Τώρα θα δείτε πώς θα παίξουμε. Είναι και Newtown, ωραία. Τέλεια πίστα. Λοιπόν παιδιά, εγώ θα παίξω σήμερα με M25 και SVU As Sniper αυτομάτι. Λοιπόν, εσύ Ορέστη με τι θα παίξεις? Εγώ με Deep και Killer το λένε. Ναι. Και FHIV. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ξεκινάμε πρώτα με το Sniper. Όχι ρε. Οπα, φίλος να τσεκάρεις την κουβολά. Όχι ρε. Θα παίξω τώρα με 27. Λοιπόν, κοιτάξτε πόσα kill θα κάνω. Έλα ρε κλέφτη kill. Γαμώτο. Παιδιά, με βλέπετε έτσι πως παίζω, αλλά επειδή έχω καιρό να παίξω, δεν μπορώ να κάνω πολλά kill. Έχω κάνει 0. Γαμώ το flashback μου. Αλλά θα κάνω τώρα περισσότερα, κοιτάξτε. Η Προκοπίου, Ναι. ένας στο κίτρινο κτίριο έχει βρει καπέρωμα. Μπα, δεν γουστάρω τα μπέρωματα. Όχι, όχι. Εχθρός και δεν ξέρω πώς να το σκοτώσω. Ρε φίλε, το σπαστικό είναι ότι έρχονται όλοι και δεν πεθαίνουν, είναι πολύ hacker. Γι' αυτό τώρα πάω να σκοτώσω τον από πάνω. Όχι ρε φίλε, κοίτα εδώ το Και από λουμπά. ό,τι βλέπω έχει και DLC. Τι έχει και DLC? Καλό έγραφο. Hunter Killer, σκεφτείτε όλοι. Τον βλέπω. Όχι, ρε χάμω. Πάρ' το headshot. Επιτέλους ένα kill με το sniper. Λοιπόν παιδιά, συγγνώμη που φώναξα αλλά πέθανα. Συγγνώμη που φώναξα αλλά έπρεπε να το κάνω αυτό. Λοιπόν, Για εγώ έχω κάνει μόνο 2 kill. Το λέω. κοιτά εδώ με έχει στοχεύσει ο άλλος με το sniper. Ναι ρε, και εγώ τώρα παίξω εγώ με DSR παιδιά. Θα δείτε, θα τους βάλω όλους να καθίσουν στα αυγά τους χωρίς παρεξήγηση. Χάνω. Δεν με νοιάζει, πρέπει να... Κοίτα εδώ hit marker. Από πίσω, κοιτάξτε εδώ παιδιά πως ξέρουν να παίζουν, δεν ξέρουν καθόλου. Θα παίξουμε με δύο όπλα. Πάρ' το. Όχι ρε. Κοιτάξτε. Με μαχαιράκι με έφαγε. Παιδιά, αυτό είναι πολύ λουμπάκι ο τύπος. Από ό,τι βλέπω έχει βρει ένα κι άλλο σκαμπέρωμα στο φορτηγό. Πάω να το σκοτώσω.
Μη καμπερώσεις ώρες της Πούντεν. Δεν καμπερώνει, ο άλλος έχει καμπερώσει και μόλις πέθανα δυσκώστηκε από μένα. Έλα ρε γαμούκια. Παιδιά, παίζουμε στο PlayStation 3. Άμα έχετε κανένα PSN, PS3 ξέρω εγώ και έχετε κάνει λογαριασμό, κάντε με φίλο, με λένε Άι Προκοπίου, είμαι καλός παίκτης και τον φίλο των άλλων το λένε Ορέστης ή Πούντεν, κάντε και αυτό. Σας παρακαλώ. Όσοι ξέρουν από Naruto καταλαβαίνουν γιατί έβαλα το Shippuden. Αλλά το γράφουμε γραφή γιατί δεν. Κοιτάξτε εδώ παιδιά, τι είναι αυτό. Τι φίδια ρε. Έλα ρε. Παιδιά, αυτός ο τύπος, ο Old Cool, είναι πολύ κολόφαρδος. Πάρτε το headshot. Παιδιά, όλοι εμένα έρχονται και δεν μπορώ να κάνω το ένα kill, έχω κάνει μόνο 6 kill. Αυτός ο ηλίθιος που παγιδεύει συνέχεια. Και ποιος είναι αυτός ο ηλίθιος, να το κανονίσω. Παιδιά, το τελευταίο kill ήταν ο φίλος μου, ο Ρέστης, Shippuden. Και θα δούμε τώρα πως τον σκότωσε. Και συγκινήθηκα πολύ. Μέσα από τον τοίχο! Πώς το έκανε αυτό? Όλοι το ξέρουν. Απλώς χτυπάνε μέσα από τον τοίχο. Εγώ ξέρω ότι αυτό γίνεται συνήθως με σνάιπερ. Γίνεται και σε πολλά άλλα Ορέστη. Αλλά είναι δύσκολο. Λοιπόν, παιδιά. Shippuden. Για να δούμε. Αυτός ο Μάι, τι όνομα είναι αυτό το θέμα. Τι σκατά εικόνα έχει. Πώς? Καλά αυτός είναι ένας ανάπηρος γονιόβλα. Εγώ θα... Elite, Dragon Ball, εγώ, Παιδιά, εσύ. θα κλέψω τώρα αυτό το emblem. Άμα δεν σας πειράζει γιατί είναι ωραίο. Λοιπόν. Τι είναι αυτό ρε, ένα κόκκινο αγκούρι. Πήγαινε στο πρώτο τελευταίο να δεις την εικόνα του. Για. Καλό, καλό. Για να δούμε. Αυτός έχει... είναι βλακεία, είναι και 27 επίπεδο. Σκατά είναι. Λοιπόν. Παιδιά, σήμερα βλέπετε ότι παίζω αυτήν την τηλεόραση, αλλά δεν πειράζει. Σχεδόν όλα τα βίντεο μου εδώ θα είναι. Αλλά θα το δείξει σε άλλη, σε πιο καλύτερη οθόνη αυτή τη φορά. Μετά τα Χριστούγεννα, μπορώ να σας το πω. Λοιπόν, παιδιά, εγώ θα παίξω με Scarlet. Ωραία, τώρα λέω να παίξω με άλλο όπλο. Α, ναι, ξέχασα και το Score 6 μου είναι το UAV, το Orbital Wizard και πώς λέγεται, το ξέχασα, το Vital Warship. Και δεν νομίζω να το βγάλω. Είμαι το πρώτο kill. Ποιος το κάνει αυτό? Πρέπει να παίξω καλά αυτή τη φορά, δεν πρέπει να αφήσω κανένα. Εγώ είμαι το πρώτο ή το δεύτερο kill της ομάδας μας. Έκανα παιδιά επιτέλους ένα kill και θα συνεχίσω έτσι. Άμα με αφήσουνε κάποτε να κάνω ένα ρημαδιασμένο kill. Δεν ξέρω, πότε έκανα τα 2 kill, δεν ξέρω ποτέ. Κολοφαρδί. Ρε, πώς ξέρουν να παίζουν έτσι ρε Ορέστη? Κάτσε, ποιος με σκότωσε, ο Raul Killer? Ποιος είναι αυτός πάλι? Ένας που δεν ξέρει να γράφει. Raul Killer. Υπάρχει όνομα Raul. Για μου το βάζαγε. Ένας από τους δικούς μας είναι στο πορτοκαλί κίτρινο και στο πορτοκαλί τύριο κίτρινο, δεν ξέρω τι αυτό. Πάρ' τον κάτω.
Λοιπόν, παιδιά, θέλω να βγάλω ένα UAV, μόνο αυτό. Εγώ ένα κεραπάκι. Με σκότωσε ο Αλμπέρτο, ξέρω όπως το καλό λένε. Τι κάνει έτσι, ρε. Ποιο, τι κάνει, τι. Κοίτα, δεν έχω πολύ καλό σήμα, sorry. Άκουγα συνέχεια βομβαρδισμούς. Μα ρίχουνε βόμβες και το έχεις παρατηρήσει. Κοίτα εδώ με τα short shirts σου, για να πεθάνω. Καλά, εντάξει, εγώ έχω κλείσει και τον ήχο. Κοίτα εδώ! Εγώ έτσι ξέρω να παίζω. Ω! Μπροστά μου έπεσε. Ω. Έλα ρε με το σνάιπερ, κάτσε να πάρω ένα άλλο όπλο. Να πάρω αυτό. Τι, δεν έχω βάλει χρώμα. Τι. Με κοροϊδεύεις έτσι. Γάμο το σήμα, Παιδιά, μπράβο. αυτή είναι πολύ κολόφαρη, δεν το έχω ξαναδεί. Στο Pioneer. Μπουμπάκια, ρε. Ειδικά αυτό και με το ηλίθιο καμπέρωμα. Ναι, τον είδα, να το εδώ. Φίλε, ξαφνικά αυτός εξαφανίστηκε εδώ μέσα, ξαφνικά αυτός εξαφανίστηκε. Τι είναι αυτό, ρε. Ωραίες τι, Σιπούντε. Μπορείς λίγο να σταματήσεις λίγο να μιλάς, γιατί θέλω να ξεσπάσω πάνω σε κάποιον σνάιπερ που έχει καμπερωθεί. Πάρ' το headshot, εντάξει τώρα μπορείς να μιλήσεις. Ωραία. Ωραία. Έλα ρε. Για να το... Παιδιά, βλέπω ότι θα χάνουμε ξανά, γιατί όλοι είναι πολύ... Sorry που θα την πω αυτή τη λέξη, αλλά πρέπει, είναι πολύ μαλάκες. Αλλά δεν γίνεται όμως. Χιλιάδες τώρα που βρήκα που είναι. Τι άχρηστος και εγώ. Ω, ήρθα από πίσω μου ρε, σε πόδι, και το σκότωσα. Ένας που εγώ βρήκα καμπέρωμα. Ωρα! Άρχισε δικό μας είναι. Το μάξα. Ωραίες τι, Σιπούντεν. Να ξέρεις ότι εγώ θα το... Μπορείς, δεν ξέρω, σε μια ώρα να το κλείσω και να κάνουμε και το βράδυ ξανά. Παιδιά, σε μια ώρα εγώ μπορώ να το κλείσω όταν με πάρουν τηλέφωνο, πρέπει να κατέβω να πάω κάπου. Και θα βάλω κι άλλο ένα βίντεο στο YouTube. Τους νοιάζει, ρε. Να σου νοιάζει, σιγά το πράγμα. Πρέπει να το νοιαστούμε τώρα αυτό. Και θα σας βάλω κι άλλο ένα βίντεο το βράδυ με αυτόν τον ίδιο. Ωραία. Λοιπόν, έτσι να πάω ακόμα σε αυτό το οποίο δεν είναι καλός. Με τρέπονται λίγο. Μ' ακούς έτσι? Ναι, πάντως από ό,τι βλέπω όλο ίδιο. Ρε, που να βλέπεις, τώρα βγήκε να μου το είδα ένα να πούμε μια φάτσα γορίλα. Κάτσε τους κάνουμε mute γιατί μου σπάνε τα νεύρα. Φίλε, πήγαινε στο πρώτο τελευταίο, πήγαινε στο πρώτο τελευταίο. Δεν μπορώ. Φεύγουνε, δεν μπορώ να προλάβω τίποτα. Το λένε Lead Mage Atomic, κάπως έτσι. Atomic, ναι, τι έχει?
Τι έχει? Ωραία εικόνα δεν έχει. Ναι. Νουκτάουν νόμιζα πως θα πήραμε πάλι. Όχι. Μια φορά είναι μετά. Ωραία φίλε, δεν το έχω αυτή την πίστα. Γιατί εγώ την έχω. Για κάπου να μου πεις, το έχω με την Nuketown. Μετά θα 5-6 παίξουμε... κιλικά μόνο. Μετά θα παίξουμε τέτοιο. Άστο. Θα προσέξουμε την φορά. Φίλε, πώς έφαγε έτσι αυτός? Ναι, μου διάζει κάνουν πολύ γρήγορα τα κύριο μου. Ναι, το σκότωσα στην τύχη προβόλησα. Και έριξα και βόμβα για να μην πεθάνω. Ναι, τον έφαγα. Ρε, έχουμε να κάνουμε με άπαλους. Ήταν ένας τύπος τόσο ένα μπροστά τους. Ναι. Βέβαια και οι εχθροί μας άπαλοι είναι. Ήταν ένας τόσο ένα μπροστά τους και δεν τους σκοτώναν. Πυροβολούσαν το τίποτα να πούμε. Φίλε, ένας πολύ μεγάλος τυπάρας έχει πάρει την οπλάρα μου και είναι πολύ σπασίκλας, ξέρω. Και θα πεθάνεις εσύ που πήρες το όπλο μου. Και πέθανες. Ναι. Παιδιά, δεν μπορώ να το πάω, το πω μετά αυτό. Είναι λίγο κακό. Αυτοί ήταν τεράστια και δεν μπορούν να βρουν κανένα. Πώς με έφαγαν έτσι? Λοιπόν, πρέπει να το πω αυτό, παιδιά. Έχω ένα φίλο που το λένε Κολίφα Get VIP. Αυτός, παιδιά, είναι hacker. Είναι πολύ μεγάλος hacker, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Μπήκα μια μέρα μαζί του και είχα χεστεί πάνω μου. Εσύ όλες αυτά που λέω τα ακούς, έτσι? Ναι, άμα παίξετε μαζί του, θα τρομάξετε. Μετά από αυτό, αν μπορούμε, θα μπούμε στη σεζόν. Μου κάνατε assist παλιωδουλάκι. Το θέμα είναι ότι απουσιάζει και ένας άλλος φίλος μας, ο G-Man. Ναι, απουσιάζει, κάνει απουσίες αυτός ο τύπος. Αλλά άμα τον ακούτε πως γελάει, είναι σαν μαλάκι. Χωρίς παρεξήγηση, ακούσατε αυτή τη λέξη, την τόσο συναρπαστική λέξη. Ναι, ακούω χωρίς παρεξήγηση G-Man όταν θα δεις αυτό το βίντεο. Και απουσιάζει κι άλλος ένας, ο Πολ Σιμπούντε. Πού είναι ο αδερφός του? Ναι. Έβγαλα UAV, επιτέλους. Όχι ρε. Είμαι πρώτος, παιδιά, δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Το έχω ξαναδεί, αλλά όχι έτσι. Παιδιά, εδώ είναι ένας τυπάρας που κάθεται και μας φυτάει μόνο, δεν κάνει τίποτα. Και εδώ ήταν ένας άχρηστος, τον οποίο εγώ δεν τον πρόσεξα, και δεν με σκότωσε το μεταξύ γιατί είναι ηλίθιος. Νόμιζα ότι σαν τη σκιά ήταν, να πούμε. Όχι αλήθεια, κάτι μαύρο. Εγώ έχω κρυφτεί σε ένα πλοίο εδώ. Ναι, μπορώ να σου κάνω ένα glitch. Ακολούθα με, είμαι πίσω σου. Τώρα άστο. Προχώρα, κάνει τη δουλειά σου, παιδάκι μου. Αφού νικάμε τώρα. Όχι, είδα κάποιον. Ο κάποιος δεν είναι εδώ. Όχι ρε γάμο, το λίγο ακόμα και θα καλούσα και αρπάκια. Λοιπόν, επειδή είναι βρες να κυκλοφορώ με μπαζούκα. Ναι. Από λάθος πήρα Stella 3. Τι είναι αυτό πάλι? Η μπαζούκα που καταστρέφει μόνο αεροπλάνα και ελικόπτερα. Για λόγω ότι Stella 3 λέγεται στο Black Ops 1, δεν ξέρω πώς λέγεται.
παιδιά, είμαι πολύ περήφανος, είμαι τελευταίος. Άμα δεν βγάλω παιδιά τώρα UAV, δεν ξέρω τι θα γίνει, χαμός. Το βγάλω. Φίλε, τον έφαγα τον άμπαλο, τι ηλίθιο καμπέρωμα. Μα κι εγώ είμαι καμπέρης. Μου κολλάει. Όχι, μπήκε ένα ηλίθιο καμπέρωμα, πολύ άμπαλο. Το κοινό κάνει να βαριέται όταν θυμάσαι. Πάμε να τρολάρουμε κάποιον. Κοντεύω να βγάλω orbital παιδιά. Άμα δεν πεθάνω. Οχ. Λάκα. Τι με πυροβολάζει ο Ρέστη. Τι σου κάνω. Νικήσαμε! Αλλά δεν πρόλαβα να βγάλω orbital. Για να δούμε το kill. Ω, ωραίο όπλο έχει αυτό. Γιατί αυτό που ακούσατε μην το δίνετε σημασία. Είναι κάποιος παλαβός. Καλά τα λες. Εγώ πάντα καλά τα λέω. Όσοι που δεν σε αποκάλεσαν παλαβό. Δεν μιλώ, θα πειράζει. Καλά. Παιδιά, αλλάζουμε τώρα. Κάνουμε core domination. Αλλά εύχομαι να βγει το Newtown, να βγει στο Newtown, γιατί την έχουμε άνετα. Όπως ξέρετε. Να σου πω, η Προκοπίου, έχεις προσέξει ότι το πάκιο που έχεις... Ποιο αυτό? Έχεις Ναι, το πάκιο, εκτός ότι έχει σχήμα κολοδάσεων, έχεις παρατηρήσει τι άλλο σχήμα έχει. Κούτσας, ναι. Το χώνουμε σε ένα πιο ωραίο τοπό. Λοιπόν, παιδιά. Το είναι πολύ κακό τώρα. Ορέστη. Σπούντερ. Ναι, σίγουρα, ναι. Άμα δεν μπορώ να κάνω αυτό τώρα που θα κάνω, πρέπει να σταματήσουμε το βίντεο. Γιατί θα μου τελειώσει η μπαταρία. Συγγνώμη που θα δείτε αυτό. Γιατί δεν το έβαλες στο φορτιστή πιο πριν. Ωραία. Τώρα γίνεται. Αυτό που είδατε ένα κεφάλι, αγνοήστε το, είναι μια μαλακία. Άντε, άντε. Ορέστης που δεν είμαστε μόνοι μας. Κάποιος με καλεί παιδιά και δεν ξέρω ποιος είναι. Παιδιά, ο Ορέστης που τελείωσε το ωραίο το βγαίνω. Λοιπόν, τα λέμε σε άλλο επεισόδιο. Bye.